Και δυστυχώς έχουμε συμπλοκή. Το χρόνο που δεν παρακολουθούσατε, οι Βόσνοι κατάφεραν και έκαναν αυτό που ήθελαν από την αρχή. Έχουμε συμπλοκή δυστυχώς ανάμεσα στους Βόσνιους και στους Έλληνες. Οι Βόσνοι κατάφεραν να κάνουν αυτό που ήθελαν. Κατάφεραν όχι στην αρχή ή στο μέσο, αλλά στο τέλος του αγώνα, όταν η ήττα είναι δεδομένη για αυτούς και όταν η ελληνική ομάδα έχει προπολού εξασφαλίσει την νίκη. Η ελληνική ομάδα που ήταν καταπληκτική αγωνιστικά, εδώ πέρα προκλήθηκε από τους Βόσνιους και φυσικά τα αίματα ανάψανε. Κάποιοι Βόσνοι πέταξαν και αντικείμενα από την κερκίδα. Οι Βόσνοι που ήταν προκλητικοί στην κερκίδα από το ξεκίνημα του αγώνα, και δεν το λέμε για να δικαιολογήσουμε κάτι ή κάποιον, αλλά η ελληνική ομάδα, πιστέψτε με και δείτε το και λογικά, δεν έχει κανένα λόγο να τσακωθεί τώρα και με κανέναν. Οι Βόσνοι ήταν προκλητικοί, δεν δέχονται την ήττα τους, μια καθαρή πεντακάθαρη ήττα στο κάτω-κάτω από μια κατά πολλές κλάσεις ανώτερη ομάδα. Δεν έχουν σχέση οι Έλληνες παίκτες με τους Βόσνιους, δεν έχει σχέση η ελληνική ομάδα με τη Βοσνιακή. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Και ακούτε και τους Βόσνιους στην κερκίδα. Μπορούμε πλέον να πούμε ότι στο πρώτο ημίχρονο προκάλεσαν και Έλληνες δημοσιογράφους. Τώρα πια που έχει τελειώσει ουσιαστικά το παιχνίδι και δοθεί σε ευκαιρία θα αναφέρουμε όλα αυτά. Νωρίτερα όχι, διότι θα μπορούσε κάποιος να μας κατηγορήσει ότι ψάχνουμε για κάποιες δικαιολογίες. Τώρα ο Φίριτς λέει στους διαιτητές ότι να κοιτάξει τα φάουλ. Εντάξει, πολλά μπορεί να λέει αυτή τη στιγμή ο Φίριτς. Πολλά μπορεί να λέει και ο Μουγεζίνοβιτς. Πρέπει να υπάρξει ηρεμία. Βλέπετε και τον κύριο Μουγεζίνοβιτς. Εδώ είναι η παλιά μεγάλη δόξα του ελληνικού μπάσκετ, ο Γιώργος Κολοκυθάς, με τους Έλληνες παίκτες, ο Νίκος Φιλίππος στο βάθος, ο Γιάννης Παπαγεωργίου, ο γυμναστής, ο Κώστας Παρίσης, ο γιατρός και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΟΚ. Ενώ και Βόσνοι δημοσιογράφοι έβρισαν τους Έλληνες παίκτες. Για να δούμε λοιπόν εδώ. Για να δούμε σε επανάληψη. Εδώ βλέπετε ότι ο Μρσίτς χτύπησε τον Καλαϊτζή. Για να δούμε. Για να δούμε. Μήπως δεν τα λέμε και εμείς καλά. Εδώ σπρώχνει ο Καλαϊτζής στον Μρσίτς. Και εδώ ο Μρσίτς χτυπάει το διαιτητή. Μάλιστα, αυτό δεν το είχαμε δει. Έρχεται ο Σιγάλας, σπρώχνει το Χούκιτς και τα λοιπά και τα λοιπά. Ο Σιγάλας κυνηγάει τον Μσίτς και εδώ ο Μσίτς ρίχνει γροθιά στο Σιγάλα. Μάλιστα. Έρχεται και ο Παπαδόπουλος, έρχεται από πίσω και ο Γιαννούλης, που εσείς δεν είδατε. Και αυτά τα ωραία. Πάντως είχα πολλά χρόνια να δω παίκτη να ρίχνει γροθιά σε διαιτητή. Δείτε εδώ τον Μσίτς, ο οποίος νωρίτερα έχει χτυπήσει το διαιτητή, πάνε να χτυπήσει και το Σιγάλα. Βεβαίως δεν μπορούσε να τα αφήσει αναπάντητο αυτό ο Σιγάλας. Ο Μσίτς βρέθηκε πίσω από τις διαφημιστικές πινακίδες. Και να δούμε τώρα οι διαιτητές τι αποφασίζουν. Ο Νίκος Κορόβλας σε λίγο θα μας μεταφέρει τι αποφάσισαν οι διαιτητές. Είναι κρίμα, διότι φοβάμαι ότι μέσα στην αναμπομπούλα μπορεί να δοθεί και κανένα δισκαλυφιέ και μπορεί να τιμωρηθεί κανένας παίκτης από τον επόμενο αγώνα, που είναι η Γερμανία. Προς Θεού μην τα χαλάσουμε στο τέλος. Προς Θεού μην τα χαλάσουμε στο τέλος. Απέναντι από μια αδύναμη αντίπαλο, απέναντι σε μια προκλητική αντίπαλο. Και τώρα ο Ντοριζόν, ο οποίος αναλύει στον Πετρόπουλο το τι θα δοθεί. Ακόμη και αν βγάλει κάποιο παίκτη από τον αγώνα, ο Κακιούς δεν θα ήταν σε τις φασαρίες. Για να ακούσουμε τον Νίκο Κορόβιλα. Η απόφαση είναι ότι όλοι όσοι παίκτες θα είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο, αποβάλλονται όλοι. Ο πρόεδρος του Γιώργος Βασιλακόπουλος ρώτησε χαρακτηριστικά αυτό ισχύει μόνο για σήμερα και το εξήγησαν ότι είναι μόνο για σήμερα. Ελπίζω να ισχύει αυτό και να βγάλω κι εγώ μια ανάσα ανακούφισης. Κύριε Πρόεδρε. Ο Κοτλέμπα λέει Σέντζεμ, άρα να του στείλει στα αποδυτήρια. Άρα στα αποδυτήρια λογικά θα πάνε ο Καλαϊτζής. Ακούσατε τον κύριο Βασιλακόπουλο, τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ζώνης του Σύμπανα και τον πρόεδρο της Ελληνικής Ομοσπονδίας. Άρα λοιπόν στα αποδυτήρια πάνε Παπα-Νικολάου, Ρετζιάς, Κακιούζης, περίεργο μου φαίνεται, δεν το είδα στα επεισόδια, Παπαλουκάς, και ποιοι θα συνεχίσουν. Συνεχίζει ο Σιγάλας, προφανώς δεν είναι καλά ο Ντοριζόν και η υπεύθυνη της ΦΥΜΠΑ. Ο Σιγάλας συνεχίζει, ο Παπαδόπουλος συνεχίζει, ο Καλαϊτζής, ο Ντικούτης και ο Χατζιβρέτας. Νίκο, να ξαναμάθεις ότι δεν πρέπει να σωστεί απόφαση ή δεν είναι καλά, διότι ο Κακιούς που δεν έχει συμμετοχή στα επεισόδια πάει στα αποδυτήρια, ο Σιγάλας που είχε συμμετοχή μένει μέσα. Κάτι έχει γίνει λάθος. Ή λάθος απόφαση ή κάποιος δεν είδε καλά.
Μάλλον ο Ντοριζόν δεν έχει δει καλά και έχει στείλει συγκεκριμένους παίκτες έξω. Ο Σιγάλας που ήταν μέσα στα επεισόδια έχει μείνει όπως το Λοιπόν, επειδή το είδαμε καλύτερα, λέει κάτι ο Μσίτς στον Καλατζή. Ο Καλατζής τον σπρώχνει, ο Μσίτς κάνει θέατρο, πέφτει εντυπωσιακά και κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει. Έρχεται ο Μσίτς. Όχι, είναι στον άλλο διαιτητή, έχει χτυπήσει τον άλλο διαιτητή, έχει χτυπήσει τον Ντοριζόν. Τρέχει ο Σιγάλας, απαντάει, χτυπάει ο Μσίτς στον Σιγάλα, τον πετάει ο Σιγάλας πίσω από τις ευθυντικές πινακίδες και αποβάλλονται 7 παίκτες της ελληνικής ομάδας και 7 Βόσνιοι παίκτες. Δεν μετέφρασε καλά, δεν κατάλαβε καλά ο κομισάριος, ο διαιτητής έχει αποβάλει όλους τους παίκτες του πάγκου και όχι τον... Έτσι ακριβώς. Έτσι, μπράβο Νίκο, διότι δεν υπήρχε περίπτωση να χρησιμοποιεί τόσο λάθος οι διαιτητές. Άρα ήταν λάθος μετάφραση και σωστά είπαμε ότι δεν μπορεί να ήταν αυτή η απόφαση. Ο υπεύθυνος της γραμματείας δεν μετέφρασε καλά στον κύριο Βασιλακόπουλο. Έτσι. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε, χτυπάει το διαιτητή ο Μσίτς, ρίχνει γροθιά στο διαιτητή και μετά ποιος κρατάει το Σιγάλα, που έχει δίκιο βέβαια εδώ. Βεβαίως θα πρέπει να τονίσουμε ότι είχε συμμετοχή και ο Γιώργος Καλατζής, αλλά οι Βόσνοι ήταν προκλητικοί. Δεν είστε εδώ και δεν μπορώ να σας μεταφέρω ακριβώς τα όσα συνέβησαν και νωρίτερα σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Οι Βόσνοι έβριζαν τους Έλληνες παίκτες μέσα στο παιχνίδι. Είχαμε, σας λέω, επεισόδια που πετούσαν κάποια αντικείμενα οι Βόσνοι οπαδοί, οι οποίοι είναι κάποια 50, είναι πολύ λιγότεροι οι Έλληνες, είναι καμιά 20 περίπου. Και υπήρχε ένα κλίμα, υπήρχαν, όπως είπαμε και νωρίτερα, ο Χούκης έπρεπε να έχει αποβληθεί καθώς έβρισε τον διαιτητή και ο διαιτητής δεν αντέδρασε. Λοιπόν, όλα αυτά οδήγησαν σε αυτό το κακό αθλητικά τέλος. Για το εφαγωνίζεται είναι κρίμα να μιλάμε για τέτοιες ιστορίες, ειδικά σε μια θριαμβευτική βραδιά για το ελληνικό μπάσκετ. Ο Καλατζής θα σουτάρει τις βολές, θα μου πάει βέβαια σε τεχνικές ποινές πια. Άλλη μια βολή για τον Γιώργο Καλατζή, 94-70. 95-70, το καλό της ιστορίας, όπως ακούσαμε διαστόματος Γιώργου Βασιλακόπουλου, Προέδρου της Ευρωπαϊκής Ζώνης ΦΥΜΠΑ και Προέδρου της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης, ότι η τιμωρία, η αποβολή δηλαδή είναι μόνο για σήμερα. Ας κρατήσουμε την νίκη, ας κρατήσουμε το θέαμα και ας κρατήσουμε το ότι περάσαμε στις 12 της οργάνωσης, στέλνοντας πίσω και μακριά. Ενώ τώρα βγάζει τη φανέλα του και αποχωρεί ο Σουλιάνοβιτς, θα συνεχίσει με 4 παίκτες στη Βοσνία. Είναι ο 5ος παίκτης που βγαίνει με 5 φάουλ και καθώς ο διαιτητής έχει αποβάλει τους υπόλοιπους 7 για τα επεισόδια, θα δούμε κάτι που δεν έχουμε ξαναδεί σε τελικά ευρωπαϊκής οργάνωσης, ποτέ δεν το έχω ξαναδεί αυτό, να είναι αυτή τη στιγμή 8 παίκτες στα αποδυτήρια μιας ομάδας και 4 μόνο να αγωνίζονται. 97-73 για την ελληνική ομάδα, 1-23 πριν από τη λήξη και οι Βόσνοι θα τελειώσουν με 4. Επαναλαμβάνω, είχαν αποβληθεί 7, όπως και 7 Έλληνες βέβαια, για τα επεισόδια που έγιναν περίπου 1,5 λεπτό πριν. Και τώρα οι Βόσνοι, έχοντας τον 5ο παίκτη τους στον πάγκο, αναγκαστικά θα τελειώσουν με 4. Κοβάτσεβιτς θα ευστοχίσει, 1-13 για τη λήξη, 97-73. Θα προσέξατε ότι οι Έλληνες παίκτες δεν μαρκάραν ιδιαίτερα. Είναι μια κίνηση, εφαγωνίζεται αυτό. Ενώ αποχωρεί κι άλλος. Κι άλλος βγάζει τη φανέλα και αποχωρεί. Είναι ο 6ος παίκτης, με 3 πλέον η Βοσνία και θα πρέπει εδώ κάπου να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε για το αν το κάνουν επίτηδες οι Βόσνοι ή όχι. Βεβαίως υπάρχει και κανονισμός. Οι Βόσνοι, νομίζω ότι δεν υπάρχει ούτε ένα αγωνιστικό στοιχείο που να στηρίξει μια πιθανή δική τους νίκη. Ο Καλατζής ευστοχή κάνει το 98-75. Εντάξει, τώρα μιλάμε για παροδία παιχνιδιού. Μια παροδία στο οποίο έσυραν τους διαιτητές και τον αγώνα οι Βόσνοι, έτσι. 99-75. Μσίτς. Υπάρχει κι άλλος παίκτης με 4 φάουλ. Μσίτς από τα 10 μέτρα. Είναι άστοχος. Δικούδης. 1 λεπτό πια για τη λήξη του αγώνα. Χατζιβρέτας. Αυτό που σας λέγαμε. Φάουλ από τον Μσίτς. 5ο φάουλ και αυτός. Και κάπου εδώ η Βοσνία θα πρέπει να πληρώσει τη διακομόδηση του αθλήματος. Εδώ βεβαίως, όπως καταλαβαίνετε, 54 πριν από τη λήξη αποβάλλεται 7ος, όχι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7ος παίκτης από τους Βόσνιους. Οι Βόσνοι που έχουν τους υπόλοιπους αποδυτήρια μένουν με 2. 175, κανείς δεν φταίει στους Βόσνιους αυτό το πράγμα. Επίτηδες θέλησαν να διακομωδήσουν το θεσμό, το άθλημα. Θα πρέπει να ξέρουν όμως ότι κανείς δεν είναι πάνω από το άθλημα, κανείς δεν είναι περάνω του αθλήματος και είναι ντροπή αυτό που κάνουν οι Βόσνοι σήμερα. Δεν είστε μέσα στο γήπεδο για να καταλάβετε τι έχει γίνει από το ξεκίνημα.